Καλή μαλώσανε. Κάτι του έκανε καλέ. Μαλλί με μαλλί πιαστήκανε. Ράφος με ράφος. Το είδες? Και νομίζω ότι το πρόλαβα κιόλας. Αχ, πολύ γέλιο είχε καλέ. Μαλλί με μαλλί. Φωνάζουν κιόλας. Να, μαλώνουν. Αχ, κάτι έχει εκεί. Είναι τι είναι εκεί? Να. Δεν είναι ένα ψάρι, είναι και το κυνηγό. Ναι, το κυνηγό, εκεί έχει ένα ψάρι. Καλά, κοίτα τι γίνεται. Ναι, μαλώνουνε. Αχ, το βλέπεις. Γυαλίζει, να το. Πετάει. Να. Να, μπροστά στα πόδια του. Αχ, ναι. Το είδες? Να ξέρεις, το έφερε από εκεί. Ναι. Αχ, τεράστιο είναι. Ναι. Να το δες. Το πιάσε. Πάνω από εκεί και Ναι. πάνε. Αχ, αυτό δεν το έχω ξαναδεί το θέαμα.